Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα θα σας δείξω πώς μπορούμε να παίξουμε τη ρομάντζα, αυτό το υπέροχο μελωδικό ισπανικό κομμάτι, εξαιρετικά αφιερωμένο στους καινούριους μου φίλους στην Κύπρο, οι οποίοι μου το ζήτησαν και έτσι μου έδωσαν την αφορμή να το ανεβάσω σε μάθημα. Σήμερα θα ασχοληθούμε μόνο με το πρώτο μέρος, που είναι σε μη ελάσσονα, σε μη μινόρε, και είναι και λίγο πιο εύκολο, γιατί δεν έχει τόσα πολλά μπαρέ. Αν θέλετε να το ακούσετε να το παίζω, υπάρχει εδώ στο κανάλι μου στο YouTube, μπορείτε να το δείτε. Όπως σε κάθε μελωδικό κομμάτι που έχουμε άρπισμα, που έχουμε δακτυλισμούς, το βασικό είναι να μάθουμε το άρπισμα, το μοτίβο. Εάν το μάθουμε αυτό και το βγάλουμε στο δεξί μας χέρι, μετά θα έχουμε να ασχοληθούμε μόνο με το αριστερό μας χέρι. Λοιπόν, το άρπισμα σε αυτό το κομμάτι πάει ως εξής. Ο αντίχειρας στην τελευταία χορδή, την έκτη, ο παράμεσος είναι το τρίτο δάχτυλο στην πρώτη χορδή και αυτά τα δύο πρέπει να τα χτυπήσουμε, να τα τραβήξουμε ταυτόχρονα την πρώτη φορά. Αυτό το πράγμα. Έκτη με πρώτη ταυτόχρονα. Αμέσως μετά το δεύτερο δάχτυλο θα τραβήξει τη δεύτερη χορδή και αμέσως μετά το πρώτο δάχτυλο θα τραβήξει, θα παίξει την τρίτη χορδή. Δηλαδή έχουμε μαζί, δεύτερη, τρίτη. Να το κάνουμε αρκετές φορές. Μαζί, δεύτερη, τρίτη. Μαζί, δεύτερη, τρίτη. Μαζί, δεύτερη, τρίτη. Αυτό είναι όμως το πρώτο κομμάτι του αρπίσματος. Θα λέγαμε ότι χωρίζεται σε τρία κομμάτια. Λοιπόν, το πρώτο κομμάτι είναι αυτό που είπαμε και μετά συνεχίζει άλλες δύο φορές ως εξής. Χωρίς μπάσο, μόνο παράμεσος, πρώτη, δεύτερη, τρίτη και μία τρίτη φορά, πρώτη, δεύτερη, τρίτη. Λοιπόν, όλο μαζί τώρα να δούμε τι είπαμε. Αρχίζουμε το πρώτο κομμάτι μαζί με τον μπάσο. Δεύτερο. Τρίτο. Και εδώ τελειώνει το μοτίβο, το βασικό μοτίβο του αρπίσματος. Θα το κάνω λίγο πιο γρήγορα. Κάντε το κι εσείς πολλές φορές να συνηθίσει το δεξί σας χέρι το άρπισμα και είμαστε έτοιμοι τώρα να δούμε το αριστερό χέρι πώς παίζεται. Λοιπόν, ξεκινάμε από το 7ο τάστο, εδώ, να κάνουμε zoom τώρα στο αριστερό χέρι, για να βλέπουμε εδώ. Βάζουμε το μικρό μας δάχτυλο στο 7ο τάστο και εδώ θα κάνουμε μία φορά το βασικό άρπισμα, τα τρία του κομμάτια, δηλαδή 1, 2, 3. Συνεχίζουμε. Θα αρχίσουμε πάλι από το 7ο, θα πάμε με αυτό το δάχτυλο στο 5ο τάστο και το ίδιο δάχτυλο θα το τραβήξουμε στο 3ο τάστο. Το άρπισμα δεν αλλάζει. Λοιπόν, ξαναρχίζουμε από το 7ο και κάνουμε το εξής. 1, 2, 3. Εντάξει. Ως τώρα λοιπόν κάνουμε το εξής, το παίζω από την αρχή. Ωραία. Στη συνέχεια τώρα θα παίξουμε ξανά από το τρίτο τάστο που είμαστε. Αμέσως μετά θα παίξουμε στο δεύτερο τάστο και μετά θα παίξουμε με ελεύθερες τις χορδές. Το άρπισμα είναι το ίδιο, δηλαδή 1, 2 και ελεύθερη. Το δείχνω άλλη μια φορά. 1, 2, 3. Ωραία. Στη συνέχεια αρχίζουμε ας πούμε την αντίστροφη κίνηση. Θα παίξουμε με ελεύθερες τις χορδές. Θα βάλουμε το πρώτο μας δάχτυλο στο τρίτο τάστο και το ίδιο δάχτυλο θα το τραβήξουμε στο 7ο τάστο. Λοιπόν, τι εννοώ τώρα, θα το παίξω. Ελεύθερη. 1, 2, το ξανακάνω. Ελεύθερη. Τρίτο τάστο. 7ο τάστο. Ωραία. Ως εδώ τι κάναμε, ξαναρχίζω από την αρχή.
συνεχίζουμε τώρα παρακάτω. Τώρα θα βρεθούμε στο 12ο τάστο, εδώ κάτω, πάλι με το μικρό μας δάχτυλο και θα παίξουμε το άρπισμα κανονικά, τα 3 του κομμάτια. Μένουμε εδώ και κάνουμε 1, 2, 3. Εύκολο αυτό. Στη συνέχεια θα ξεκινήσουμε από το 12ο τάστο, θα βάλουμε το δεύτερο δάχτυλο στο 10 τάστο και θα μετακινήσουμε όλο το χέρι ώστε το μικρό δάχτυλο να έρθει στο 8 τάστο για να ετοιμαστούμε για μπαρέ. Το ξαναδείχνω, είμαστε στο 12 τάστο. Πάμε στο 10 και ερχόμαστε στο 8. Λοιπόν, και στο 8 θα σχηματίσουμε μισό μπαρέ, δηλαδή, τι σημαίνει αυτό. Το πρώτο μας δάχτυλο θα έρθει στο 5ο τάστο, 1, 2, 3, 4, 5 και θα πιέσει με δύναμη 3 χορδές. Αυτό λέγεται μπαρέ, μισό μπαρέ. Και θα είμαστε στο τέλος σε αυτή τη θέση. Το μικρό δάχτυλο θα είναι στο 8 τάστο και το πρώτο μας δάχτυλο θα κάνει μισό μπαρέ στο 5ο τάστο. Λοιπόν, για να το δοκιμάσουμε, ξεκινάμε από εδώ. 1, 2, τοποθετούμε, 3. Χωρίς μπάσο είναι το τελευταίο γιατί είναι η τρίτη κίνηση. Άλλη μια φορά. 1, 2, 3. Και φτάσαμε ως τώρα. Λοιπόν, εδώ θα κρατήσουμε μία C7, που ουσιαστικά είναι το πρώτο μας δάχτυλο, όλα θα γίνουν στο δεύτερο τάστο. Το πρώτο μας δάχτυλο στην 5η χορδή. Αφήνουμε μία χορδή, το δεύτερο δάχτυλο στην τρίτη, αφήνουμε μία, το τρίτο δάχτυλο στην πρώτη. Αυτή είναι η C7 και θα κάνουμε το άρπισμά μας μία φορά κανονικά με το μπάσο μας στην 5η χορδή. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Για το επόμενο κομμάτι ξαναρχίζουμε ακριβώς όπως είμαστε με τη C7 και τον μπάσο στην 5η χορδή, αλλά στο δεύτερο μέρος του αρπίσματος θα βάλουμε το μικρό μας δάχτυλο δίπλα εδώ, είμαστε στην πρώτη χορδή, στο τρίτο τάστο. Δηλαδή, ελεύθερη, τρίτο και σηκώνουμε. Αυτό είναι μία φορά, αλλά εγώ σας το ξαναδείχνω. Ελεύθερη. Και φεύγουμε από τη C7 για να πάμε σε μία μη μινόρε. Το πρώτο δάχτυλο μένει εκεί που ήταν. Το δεύτερο έρχεται δίπλα ακριβώς στην 4η χορδή. Κρατάμε αυτά τα δύο λοιπόν, 5η και 4η. Τώρα, το διαφορετικό εδώ είναι ότι θα έχουμε μπάσο σε κάθε κίνηση του αρπίσματος και θα αρχίσουμε από το 4ο μπάσο με την πρώτη χορδή, αμέσως θα πάμε στο 5ο μπάσο με την πρώτη χορδή και στο τέλος θα βάλουμε το τρίτο μας δάχτυλο εδώ στην 6η χορδή, όπως βλέπετε, στο τρίτο τάστο και θα παίξουμε την 6η χορδή με την πρώτη. Τι εννοώ? Λοιπόν, ξεκινάμε από την 4η, πάμε στην 5η, τοποθετούμε δάχτυλο στην 6η. Αυτό είναι, το παίζω συνεχόμενο. Και εδώ τελειώνει ουσιαστικά το κομμάτι, κρατάμε αυτή τη μη μινόρε και μπορούμε να κλείσουμε ως εξής. Με ένα κατέβασμα του αντίχειρα και έχει τελειώσει το πρώτο μέρος του κομματιού. Μπορούμε όμως να κάνουμε και κάτι άλλο που λέγεται καταράκτη στην κλασική κιθάρα και είναι πολύ όμορφο. Ο αντίχειρας μπορεί να χτυπήσει συνεχόμενα 6η, 5η, 4η και αμέσως ακολουθήσουν τα δάχτυλα 3η, 2η, 1η σε μια συνεχόμενη κίνηση, όσο γρήγορα μπορεί ο καθένας. Όσο πιο γρήγορα το κάνουμε, τόσο πιο όμορφο θα ακουστεί. Για τελείωμα. Μπορείτε να το δοκιμάσετε και αυτό είναι μια όμορφη κίνηση στην κλασική κιθάρα. Και έτσι τελειώνει το πρώτο μέρος της ρομάντζα. Σε ένα επόμενο μάθημα θα δούμε το δεύτερο μέρος που είναι σε μη μείζωνα. Έχει περισσότερα μπαρέ εκεί, αλλά θα τα δούμε αναλυτικά μαζί. Εύχομαι να σας βοήθησα να παίξετε τη ρομάντζα. Ασχοληθείτε αρκετά μέχρι να είστε σίγουροι που πατάτε και μετά μπορείτε να βάλετε, να το ακούτε από το YouTube και να ακολουθείτε κι εσείς. Σας εύχομαι να το απολαύσετε.